Ματίνος εδώ και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που θα είναι κάτι διαφορετικό από τα υπόλοιπα, δηλαδή δεν θα είναι κάποια μαλακία όπως τα υπόλοιπα. Θα σας δείξω πώς φτιάχνετε ένα σπαθί από μπαλόνι, όσοι δεν ξέρετε. Λοιπόν, εγώ θα πάρω ένα κόκκινο μπαλόνι. Να δούμε, είναι καλό. Άμα δεν είναι καλό, δεν θα το κάνω. Εντάξει, καλό είναι. Μισό λεπτάκι. Δεν φουσκώνει καλά. Δεν είναι καλό. Πάρω άλλο. Ναι. Λοιπόν, επειδή έχω λίγο μικρά μπαλόνια, το σπαθί μπορεί να γίνει μεγάλο, μπορεί να γίνει μικρό. Τέλος πάντων, εσείς αν αγοράσετε πιο μεγάλα μπαλόνια, η ίδια είναι η κατασκευή, το απλά γίνεται πιο μεγάλο, πιο μακρύ το σπαθί. Λοιπόν, δεν ξέρω, μπορεί να γίνει και καλό μου φαίνεται θα γίνει. Παίρνουμε εδώ και κάνουμε αυτό εδώ το μπαλάκι. Το κρατάμε. Μετά παίρνουμε και κάνουμε ένα μπαλάκι, ένα κάτι πιο μεγάλο. Μετά παίρνουμε, έτσι όπως είναι με το μπαλάκι αυτά το διπλώνουμε έτσι. Και τα στρίβουμε έτσι. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε αυτό από το μπαλόνι, δεν το αφήνουμε έτσι. Μισό λεπτάκι δεν μπαίνει. Λοιπόν, τέλος πάντων, επειδή δεν γίνεται να μπει, λοιπόν, δεν ξέρω, μπορεί και να μπει, έτσι όπως το έχουμε βάλει έτσι εδώ αυτό, ανοίγουμε λίγο αυτό και παίρναμε αυτό εδώ μέσα. Και μετά, έτσι όπως το έχουμε περάσει, έχει μείνει ένα έτσι μικρό. Και θα το κρατάμε έτσι, μισό λεπτάκι, δεν γίνεται να σου το εξηγήσω. Λοιπόν, έτσι το κάνουμε. Εμένα μου έγινε ένα μικρό σπαθί, λίγο μικρό. Αν έχετε πιο μεγάλα μπαλόνια, σας γίνει πιο μεγάλο. Και το πιάνω από εδώ και το πιθανότερο να έχει κάποιος άλλος μαλάκας αν εσάς ένα τέτοιο και παίζετε έτσι θα σας σκάσει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο μου για σήμερα. Γεια σας.